Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Το βιβλίο Μέγας Αλέξανδρος, οι πρώτες πηγές, τα αποσπάσματα των αρχαίων ιστορικών του Ήρκου και του Στάντη Αποστολίδη, τιμήθηκε πρόσφατα με το κρατικό βραβείο απόδοσης έργου της αρχαίας ελληνικής γραμματείας στα νέα ελληνικά. Τα δύο αδέλφια συγκέντρωσαν, μετέφρασαν και σχολίασαν όλες τις μαρτυρίες που έχουν διασωθεί για τον Αλέξανδρο από την ελληνιστική εποχή έως και τα ρωμαϊκά χρόνια, συνολικά 350 αποσπάσματα 42 ιστορικών. Το πολυσέλιδο βιβλίο, που κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Gutenberg, ακολουθεί και τιμά την οικογενειακή τους παράδοση, μια που παππούς τους ήταν ο Ηρακλής Αποστολίδης, διευθυντής της Εθνικής Βιβλιοθήκης στην περίοδο 1945-1959, που εξέδωσε μεταξύ άλλων την πρώτη ανθολογία ποίησης και διηγήματος το 1933 και πατέρας τους, ο εκρηκτικός φιλόλογος, συγγραφέας και κριτικός Ρένος Αποστολίδης. Πάμε να τους ακούσουμε. Ο τόμος Μέγας Αλέξανδρος, οι πρώτες πηγές, τα αποσπάσματα των αρχαίων ιστορικών του Ήρκου και του Στάντη Αποστολίδη, προέκυψε από την πολυετή έρευνα που απαιτήθηκε για τον σχολιασμό της μνημειώδους ιστορίας του Johann Gustav Droysen για τον Μέγα Αλέξανδρο, τους διαδόχους και τους επιγόνους του, που μετέφρασε από τα γερμανικά ο πατέρας τους Ρένος Αποστολίδης. Αν και του 19ου αιώνα, η ιστορία του Droysen αποτελεί βάση της βιβλιογραφίας για την ελληνιστική εποχή. Είχαμε μελετήσει τις πηγές, τις πρωτότυπες όλες. Άρα υπήρχε καμωμένη μια δουλειά και πάνω σε αυτή τη δουλειά, με βάση τη γνώση, αποφασίσαμε ότι πρέπει να δώσουμε στο κοινό απευθείας τι γράφουν οι πηγές και όχι τι γράφει ένας νεότερος ιστορικός. Επιβεβαιώνεται ποια εικόνα για το ιστορικό πρόσωπο του Αλεξάνδρου? Ο Μέγας Αλέξανδρος δεν είχε την τύχη να έχει δίπλα του ένα Θουκυδίδη να ιστορήσει αυτό το μεγάλο έπος του ελληνισμού. Όπως και να το κάνουμε, έπος ήταν. Δεν υπήρχε λοιπόν δίπλα του ένας Θουκυδίδης. Υπήρχαν μικρότερης εμβέλειας ιστορικοί, οι οποίοι μας αφήσανε άλλος το ένα, άλλος το άλλο. Άλλος μια θετική αποτίμηση, άλλος μια αρνητική, κουτσομπολίστικη, να το πούμε έτσι. Τι γίνεται στη σύγχρονη εποχή? Όποιος ακολουθήσει τον Αριανό, που είναι και ο πιο συγκροτημένος, έχει θετική κατά βάση άποψη για τον Αλέξανδρο και το έργο του. Ο Droysen είχε τη θέση ότι ο Μέγας Αλέξανδρος είναι σαφώς ηρωικό πρόσωπο. Ήταν σαφώς θετική η αποτίμησή του. Τώρα η νεότερη ιστοριογραφία είναι μινιμαλιστική, όπως λέγεται, δηλαδή προσπαθούν να βρουν στο Μέγα Αλέξανδρο όλα τα τροτά σημεία. Ότι δεν ήταν σπουδαίος, ότι ήταν επότης, ότι ήταν ομοφυλόφιλος, ότι ήταν σφαγέας των λαών και αρχίζουν σιγά σιγά να ξεράβουν ένα φόρεμα. Κατά τη γνώμη μου αδίκως, γιατί οι σημαντικότεροι ιστορικοί και αυτοί που είναι οι πιο έγκυροι και με βάση τη νεότατη ιστορική επιστήμη είναι αυτοί που μας δίνουν μια θετική εικόνα. Η δικιά μας ιδέα ήταν εκ του αντιστρόφου, να δούμε στέκει η εικόνα που μας κληροδότησε ο Droysen. Αφού τους τακτοποιήσαμε, αφού μεταφράσαμε ό,τι σώζεται, γράψαμε κιόλας για τον καθένα ποια είναι η πραγματική κρίση που μπορούμε να έχουμε για αυτόν, με βάση το σύνολο των αποσπασμάτων του. Όταν λοιπόν τα δεις όλα μαζί, μπορείς να βγάλεις στοιχειωδώς την προσωπικότητα του κάθε ιστορικού και άρα το ότι ήταν μαζί με τον Αλέξανδρο και ότι ακολούθησε την εκστρατεία δεν είναι απαραίτητος το απόλυτο εχέγγυο που μπορεί να... Ακριβώς, αντικειμενικότητας. Τα δύο αδέλφια έχουν εργαστεί μαζί σε αρκετές κριτικές και σχολιασμένες εκδόσεις με τον πατέρα τους Ρένο Αποστολίδη, όπως είναι η ανθολογία νεοελληνικού διηγήματος και η σχολιασμένη έκδοση όλων των δημοσιευμένων ποιημάτων του Κωνσταντίνου Καβάφη. Μετά τον Αλέξανδρο κάναμε μία γέφυρα. Δηλαδή ενώσαμε τη γνώση μας της ιστορίας των 30 χρόνων με τη γνώση μας πάνω στην νεοελληνική ποίηση και λογοτεχνία γενικότερα, που ήταν η οικογενειακή παράδοση, γιατί η δική μας οικογενειακή παράδοση, ξεκινώντας από τον παππού μας τον Ηρακλή, ήταν η ανθολογία. Ιδιαίτερα δε ο Καβάφης, ο οποίος πρωτόγινε γνωστός από την ανθολογία Αποστολίδη το 1933, σε μια εποχή που ο Παλαμάς εκτόξευε εναντίον του Μύδρους. Η πρώτη ανθολόγηση έγινε από τυπωμένα σε μονόφυλλα από τον Καβάφη που είχε στείλει ειδικά για τον Ηρακλή Αποστολίδη. Η συνεργασία μπορεί να μην είναι εύκολη γιατί δεν συμφωνούν πάντα, αλλά ο ένας συμπληρώνει την ερμηνεία του άλλου και πιστεύουν ότι το τελικό αποτέλεσμα είναι έτσι πληρέστερο. Ένα πολύ γνωστό είναι το θέμα με το ποίημα της Θερμοπύλες, το πασίγνωστο του Καβάφη, όπου ο πατέρας μου επέμενε ότι όχι, από τη μέση και πέρα το ποίημα
πέφτει, χαλάει, βάζει άσχετα μέσα ο Καβάφης, δεν έχουν καμία σχέση αυτά με λύπη και ευσπλαχνία, δεν κολλάνε στους Λακεδαιμόνιους. Βρε παλέ, ο ίδιος μας το είχε διαβάσει 100 τουλάχιστον φορές από την ηλικία των 7 και 8 ετών και το διάβαζε και τέλεια και το ανέλυε και παρά τα αυτά επέμενε μέσα στην έκδοση, γιατί ήταν και των τριών μας, να βάλει ότι όχι, το ποίημα χάνει από τη μέση και μετά. Εμείς δεν το δεχτήκαμε, ούτε το δέχομαι τώρα. Εμένα μου αρέσει ως έχει και το εκτιμώ και το θεωρώ εκπληκτικό ποίημα, οπότε γράφει μονογραφή ρο, λέει αυτό που έχει να πει. Από κάτω Ήρκος και Στάντης βρίσκουμε ότι όλα ταιριάζουν μια χαρά. Όταν συνεργαζόμασταν και του πηγαίναμε ένα κείμενο και ήμουν 30 χρονών, έλεγε, και εκείνος ήταν 60 και, τι είναι αυτό εδώ. Εδώ είναι έτσι, το μαύριζε από τις διορθώσεις και μου είχε πει μια φορά το χαρακτηριστικό. Διόρθωσέ το πρώτα 8 φορές πριν μου το ξαναφέρεις. Αυτό σε αναστέλει. Ήτανε πάρα πολύ αυστηρός και ήταν πάρα πολύ αυστηρός με τα παιδιά του γιατί είχε μεγάλες απαιτήσεις. Αυτό είναι και θετικό όμως, γιατί έτσι μας έμαθε ότι αυτό είναι η δουλειά. Όταν δεν δουλεύουν μαζί, καθένας από τα αδέλφια ασχολείται με τα δικά του. Ο Ήρκος με τη φιλολογική επιμέλεια και το σχολιασμό έργων του Νίτσε. Από τις εκδόσεις Γκούτεμπεργκ κυκλοφορούν ήδη ο Αντίχριστος, το Λυκόφως των Ιδόλων, η φιλοσοφία στα χρόνια της αρχαιοελληνικής τραγωδίας, το πάθος για την αλήθεια, αγώνο Μύρου και έπονται κι άλλα. Έπονται άλλα 3 που είναι της εποχής των πανεπιστημιακών του διαλέξεων, πολύ ενδιαφέροντα για αρχαία ελληνικά ζητήματα και ξεκινάει το 18 από τις αρχές η μετάφραση του Ζαρατούστρα και ο σχολιασμός, που θα κρατήσει πιστεύω 3-4 χρόνια οπωσδήποτε, γιατί είναι πολύ μεγάλο έργο και είναι πάρα πολύ δύσκολος ο λόγος του Νίτσε για να αποδοθεί στα ελληνικά, και όταν λέμε ελληνικά εννοούμε σωστά ελληνικά, έτσι, πάντα, δηλαδή για να διαβάζετε από τον Έλληνα αναγνώστη χωρίς να σκοντάφτει, να είναι κατανοητός και να δοθεί και ο ποιητικός του λόγος. Ο Ήρκος Αποστολίδης συμμερίζεται τη μεγάλη αγάπη του πατέρα του για τα θεατρικά έργα του Ήψεν. Έχει επιμεληθεί ήδη 6 έργα και αυτή την εποχή ασχολείται με την αγριόπαπια. Ο πατέρας μου επίσης ήταν μανιώδης με τον Ήψεν, τον είχε επηρεάσει πολύ στη ζωή του. Από εκεί ξεκίνησα να τον διαβάζω. Τον διάβασα σε δυστυχώς μετριότατες νεοελληνικές μεταφράσεις, έτσι ξεκίνησα. Και κάποτε αποφάσισα να δώσω εγώ στους νέους εκείνο που δεν είχα στη δική τους ηλικία, δηλαδή καλές μεταφράσεις και μάλιστα σχολιασμένες. Ο Στάντης, που είναι φιλόλογος σε ιδιωτικό σχολείο, αυτή την εποχή μεταφράζει από τα αρχαία ελληνικά την πλατωνική απολογία του Σωκράτη, με στόχο μία έκδοση που να απευθύνεται στο μέσο μορφωμένο αναγνώστη. Σκέφτηκα ότι αξίζει, όπως ακριβώς λέει ο αδερφός μου, σε σημερινό λόγο να το διαβάσουμε, όχι εκείνες τις κλασικές μεταφράσεις, αυτά τα οποία είπες Σωκράτη, τα οποία, το οποίο, τα οποία, που βαριέσαι, κλείνεις το βιβλίο και λες δεν θέλω να διαβάσω μετάφραση. Να γίνει μία μετάφραση που να είναι μεν απολύτως πιστή, γιατί θα είναι το κείμενο αντικριστά, αλλά να το διαβάζει ο άλλος σαν να ακούει μπροστά του το γέρο να απολογείται. Ένα γέρο που δεν φοβάται τίποτα, το ξέρει ότι θα τον καταδικάσουν αυτοί οι κανίβαλοι που είναι για δικαστές εκλεγμένοι με 2 δραχμές ο καθένας μισθό ή με 1 δραχμή μισθό, και θα τους πει την αλήθεια που τους ενοχλεί ακριβώς. Δεν είναι μόνο των ξεροφιλολόγων το συντακτικό και η γραμματική. Μας κάναν να μισήσουμε τα κείμενα γιατί μας τα δώσαν θεματολογίες. Μας κόψαν παραγράφους και μας εξήτασαν αν είναι επιρρηματικό κατηγορούμενο ή εμπρόθετος προσδιορισμός της αναφοράς ή οτιδήποτε άλλο ή της αιτίας. Και αυτή η θέα των δέντρων έκρυψε τη θέα του μεγάλου δάσους. Είμαστε στη χώρα η οποία είναι η γενέτειρα αυτού του πολιτισμού, αυτής της μόρφωσης, αυτής της παιδείας, και είμαστε οι τελευταίοι να ντρεπόμαστε όταν πηγαίνουμε στο εξωτερικό και συναντάς έναν μορφωμένο άνθρωπο και μόλις του πεις είμαι Έλληνας αρχίζει να σου απαγγέλει Όμηρο, να σου λέει τι θυμάται από το σχολείο του και εμείς δεν ξέρουμε να του πούμε τίποτα, ούτε έναν στίχο. Αλλάζουμε θέμα. Το φεστιβάλ κινηματογράφου